Κοίτα. Θα ανοίξω την βρύση. Άνοιξε το. Σαχαϊδάρος. Ήταν ένας γαϊδάρος μεγάλος. Από εδώ βάζεις βίντεο και εγώ ακουστικά. Ναι. Βγάζω μια φωτογραφία από εδώ πέρα πίσω. Από. Φωτογραφία. Έτσι. Ρε, έχει πλημμυρίσει εδώ γιατί κουνιότανε. Δεν καθότανε ρε. Λέω το σταμάτο το έβγαλες. Το σταμάτο εδώ το έβγαλες. Από ποια δεν είναι. Κλούντι, καλημέρα. Κλουντάκο. Ω, Μαγαλίτσα. Κλούντι. Κλούντι, κοίτα λίγο τα αυτάκια σου. Κοίτα τώρα, κοίτα. Είναι επειδή μπαίνει το νερό μες στα αυτιά. Κοίτα τώρα. Μαμά, κοίτα. Κοίτα. Το προκαλείς κι εσύ. Έχει πλημμυρίσει εδώ μέσα. Τι είναι Κλούντι, σ' αρέσει το νερό? Σ' αρέσει το νερό? Κλούντι, θα ξαπλώσουμε πάλι. Όχι πάλι. Σκάτα, τα έχει κάνει. Πώς ρε Κλου? Το σκάτα. Δεν θέλει τώρα. Θα το πείσω.